Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε πώς τα altcoins ακολουθούν το bitcoin και θα διερευνήσουμε σε ποιο στάδιο του οικονομικού κύκλου βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Αυτή η γνώση μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε καλύτερα την αγορά και να πάρετε πιο συνειδητές αποφάσεις στις συναλλαγές σας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι επενδυτές σήμερα είναι η κατανόηση του πώς κινούνται τα altcoins σε σχέση με το bitcoin. Στην πράξη, τα altcoins τείνουν να ακολουθούν το bitcoin, αλλά όχι πάντα με τον ίδιο ρυθμό ή ταυτόχρονα. Οι κινήσεις αυτές σχετίζονται με διαφορετικές φάσεις του οικονομικού κύκλου που περιλαμβάνει την άνοδο του bitcoin. Δηλαδή, όταν το bitcoin κυριαρχεί στην αγορά και συγκεντρώνει το μεγαλύτερο ποσοστό επενδυτικών ροών. 2. Τη μεταφορά των altcoins. Όταν το bitcoin σταθεροποιείται, οι traders στρέφονται συνήθως σε άλλα νομίσματα, προκαλώντας έτσι την έναρξη της πολυαναμενόμενης alt season. Αν αγνοήσουμε αυτές τις φάσεις, οι επενδυτικές αποφάσεις μπορούν να οδηγήσουν σε χαμένες ευκαιρίες ή ζημίες. Το bitcoin θεωρείται το θεμέλιο της αγοράς των κρυπτονομισμάτων, καθώς αποτελεί το πρώτο και πιο αναγνωρισμένο ψηφιακό νόμισμα. Αυτό σημαίνει ότι όταν το bitcoin παρουσιάζει ανωδική κίνηση, συνήθως κερδίζει την προσοχή των επενδυτών, ιδιαίτερα των μεγάλων κεφαλαίων ή των ιδρυμάτων. Απορροφά την πλειοψηφία της ρευστότητας από την αγορά, οδηγώντας έτσι σε πτώση ή στασιμότητα των altcoins. Αυτή η φάση κυριαρχίας του bitcoin αντικατοπτρίζεται στον δείκτη Bitcoin Dominance, όπου θα δούμε σε λίγο, ο οποίος αυξάνεται όταν το bitcoin ξεπερνά σε επιδόσεις στην υπόλοιπη αγορά. Όταν το bitcoin σταθεροποιείται μετά από μια μεγάλη ανωδική κίνηση, παρατηρείται ότι 1. Οι traders στρέφονται στα altcoins για να αναζητήσουν εκεί μεγαλύτερες αποδόσεις. 2. Τα altcoins επωφελούνται από τη σταθεροποίηση, καθώς περισσότερη ρευστότητα διοχετεύεται σε αυτά. Αυτή η μεταφορά κεφαλαίων δημιουργεί μια φάση γνωστή ως alt season. Σε αυτό το στάδιο παρατηρούμε την ενίσχυση του total 2, ενός δείκτη που θα δούμε και παρακάτω, και είναι ο δείκτης ο οποίος περιλαμβάνει τα 125 κορυφαία altcoins σύμφωνα με την κεφαλαιοποίηση εκτός του bitcoin. Ακόμη παρατηρούμε εμφάνιση μεγαλύτερης ανάπτυξης σε altcoins από ό,τι στο bitcoin. Η αδυναμία κατανόησης του πότε και πώς συμβαίνουν αυτές οι μετατοπίσεις έχει τις εξής συνέπειες. Οι traders συνήθως χάνουν ευκαιρίες. Εάν κάποιος δεν αναγνωρίσει την έναρξη της alt season, χάνει την ευκαιρία να εκμεταλλευτεί την εκρηκτική ανάπτυξη των altcoins. Ακόμη, οι traders αυξάνουν τον κίνδυνο. Η τοποθέτηση σε altcoins στη λάθος χρονική στιγμή μπορεί να οδηγήσει σε ζημίες λόγω της υψηλότερης μεταβλητότητάς τους σε σχέση με το bitcoin. Παρά το γεγονός ότι τα altcoins ακολουθούν το bitcoin, η σχέση αυτή δεν είναι πάντα γραμμική. Υπάρχουν διαφορές στον τρόπο που αντιδρούν. Δηλαδή, τα large caps, τα coins με μεγάλη κεφαλαιοποίηση, όπως για παράδειγμα το Ethereum ή το BNB, συχνά ακολουθούν πιο στενά την κίνηση του bitcoin. Ύστερα σειρά έχουν τα mid με small caps, δηλαδή οι μικρές με τις μεσαίες κεφαλαιοποιήσεις, όπου τείνουν να παρουσιάζουν καθυστερημένη αλλά πιο εκρηκτική αντίδραση, συχνά στο αποκορύφωμα της alt season. Τέλος, έχουμε τα micro caps, δηλαδή τις πάρα πολύ μικρές κεφαλαιοποιήσεις. Αυτά τα νομίσματα συνήθως κινούνται στο τέλος του κύκλου, όταν η αγορά φτάνει σε φάση υπερενθουσιασμού. Με αυτή τη βαθύτερη κατανόηση του οικονομικού κύκλου, οι traders μπορεί να λάβουν πιο ενημερωμένες αποφάσεις, να μειώσουν το ρίσκο τους και να εκμεταλλευτούν τις ευκαιρίες που προσφέρει η αγορά. Στόχος μας είναι να εξηγήσουμε πώς ακριβώς κινούνται τα altcoins σε σχέση με το bitcoin, ποια είναι τα στάδια του οικονομικού κύκλου σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε και πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτή τη γνώση για να μεγιστοποιήσετε τα κέρδη σας. Ας πάρουμε για παράδειγμα λοιπόν αυτό το πινακάκι το οποίο δημιουργήσαμε στο Trading Philosophy και εδώ μας εξηγεί τη ροή των χρημάτων κατά τη διάρκεια ενός οικονομικού κύκλου, κατά τη διάρκεια ενός bull run. Λοιπόν, έχουμε τη διαδρομή προς alt season. Η φάση 1 περιλαμβάνει το bitcoin. Η ροή των χρημάτων μετακινείται στο bitcoin προκαλώντας άνοδο των τιμών. Πρώτα το χρήμα μπαίνει στο bitcoin, όπως θα δούμε και στα επόμενα διαγράμματα, όπως θα δούμε και στη συνέχεια του βίντεο. Πρώτα κάνει λοιπόν pump το bitcoin και μετά σιγά σιγά το χρήμα αρχίζει να μεταφέρεται στο Ethereum. Στη φάση 2 το Ethereum ξεπερνά το bitcoin, αρχίζουμε να παρατηρούμε ότι σιγά σιγά το Ethereum κάνει μεγαλύτερες κινήσεις από ότι το bitcoin και εκεί είναι που αρχίζει το χρήμα και μεταφέρεται στις μεγάλες κεφαλοποιήσεις, δηλαδή στα large caps, όπως για παράδειγμα το XRP, όπως το BNB, όπως το Link και άλλα πολλά. Στη φάση 3 λοιπόν το Ethereum έχει ξεπεράσει τις επιδόσεις του bitcoin και τα large caps αρχίζουν να δίνουν parabolic moves. Εκεί είναι που σιγά σιγά αρχίζει ένας μεγάλος παίκτης, αρχίζουν οι traders και παίρνουν κέρδη και μεταφέρουν το χρήμα τέλος στα mid caps και στα small caps. Εδώ έχουμε την φάση 4 όπου είναι και η alt season, τα μεγάλα κεφάλαια έχουν ακουμπήσει κορυφή, ενώ τα μεσαία κεφάλαια και τα χαμηλά κεφάλαια όπως και τα micro caps αρχίζουν τώρα και σιγά σιγά να ανεβαίνουν απότομα περίπου την ίδια στιγμή
όπου σταμάτησαν τα large caps. Οι μεγάλες κεφαλοποιήσεις εδώ ξεπέρασαν τις επιδόσεις των Bitcoin και Ethereum και φαίνεται ότι κάθε νόμισμα κάνει parabolic moves ανεξάρτητα από τα θεμελιώδη στοιχεία, ανεξάρτητα από το αν το Bitcoin τελικά πηγαίνει πάνω ή κάτω. Σε αυτή τη φάση στην αγορά επικρατεί πανδαιμόνιο, το ένα μετά το άλλο σκάνε σαν πυροτεχνήματα και τα ποσοστά τα οποία δίνουν δεν βγάζουν κανένα νόημα. Τώρα, ίσως είμαστε ανάμεσα στην φάση 2 και 3. Πάμε και σε ένα άλλο παράδειγμα με αυτό το πινακάκι για να σας δείξω λίγο σύντομα αυτούς τους δείκτες. Είναι πάρα πολύ σημαντικοί δείκτες, καταγράψτε τους κάτω, μας δείχνουν τη μακροχρόνια κίνηση των αγορών και σύμφωνα με αυτούς τους δείκτες λαμβάνουμε κάποιες αποφάσεις. Εδώ στο Trading Philosophy μας απασχολούν αρκετά, τους βλέπουμε κάθε μέρα, κάνουμε ανάλυση, εμβαθύνουμε σε αυτούς τους δείκτες και οι αποφάσεις μας λαμβάνονται σύμφωνα πρώτα με αυτούς τους δείκτες. Ένας οικονομικός κύκλος, όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο για υπενθύμηση, περιλαμβάνει κάποια στάδια. Τα στάδια τα οποία περιλαμβάνει ένα market cycle, ένα Wyckoff market cycle είναι πρώτα το accumulation, μετά το markup, μετά το distribution, μετά το markdown και συνήθως όταν βλέπουμε αυτόν τον κύκλο ξανασυνεχίζεται το ίδιο. Ξαναγίνεται accumulation, ξανά markup, μετά distribution, μετά markdown. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για έναν trader να αναγνωρίζει αυτούς τους κύκλους ώστε να μην χάνει χρήματα, να αποφεύγει ζημίες και να αυξάνει τα κέρδη του. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα οικονομικού κύκλου και θα πάρουμε το Bitcoin από το 2020 και από την αρχή της κίνησης του COVID. Εδώ σε αυτό το parabolic move προς τα κάτω είχαμε COVID. Μετά από αυτό το move λοιπόν ξεκίνησε bull market μέχρι και το 2022. Και ας πάρουμε για παράδειγμα εδώ αυτόν τον οικονομικό κύκλο με κάποια συναισθήματα, με κάποιες αντιδράσεις ενός trader για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί ένας οικονομικός κύκλος ακόμη καλύτερα μέσα από τα παραδείγματα. Εδώ λοιπόν παρατηρούμε το Bitcoin να βρίσκεται στα $18.000 λίγο πριν το 2021. Ο trader αγοράζει εδώ και κάνει ένα πάρα πολύ καλό entry σύμφωνα με την τεχνική ανάλυση. Δίνει όλο αυτό εδώ το move συν 200% αλλά δεν πουλάει γιατί περιμένει να φτάσει μάλλον στο 1 εκατομμύριο. Έλα όμως που το Bitcoin διορθώνει, φτάνει στα $30.000 και εδώ έχει ακόμα κέρδος αλλά δεν πουλάει, πιστεύει θα πάει και άλλον οδικά. Συνεχίζει λοιπόν, φτάνει, κάνει all time high στα $69.000, ουφ λέει εδώ είμαστε, για πάμε, ακόμη δεν πουλάει γιατί θα φτάσει στο φεγγάρι του The Moon, σωστά. Η αγορά γυρνάει, πηγαίνει καθοδικά, σχηματίζει ένα lower high και εδώ υπάρχει μια ένδειξη και του λέει ότι ξεκινάει το bear market. Έλα όμως που δεν πουλάει ακόμη και περιμένει να γυρίσει και να κάνει ξανά all time high. Φανταστείτε λίγο πόσο ψυχολογικό είναι όλο αυτό, πόσο συναίσθημα κουβαλάει εδώ μέσα σε όλες αυτές τις κινήσεις, είναι ακόμη με κέρδος αλλά δεν πατάει το κουμπί sell. Η αγορά εδώ φτάνει στα 17.000 και ακόμη δεν πουλάει, έχει φτάσει στο σημείο σχεδόν το οποίο έχει αγοράσει και περιμένει και ελπίζει ότι πρέπει να πάει πιο ψηλά. Τέλος φτάνει κάτω από το σημείο το οποίο αγόρασε και πουλάει με ζημία. Η αγορά όμως μετά γυρνάει και συνεχίζεται από accumulation, mark up και το bull market είναι εδώ. Ο trader εδώ βλέπει όλη αυτή την κίνηση, βλέπει όλα αυτά, βίωσε όλη αυτή εδώ την κατάσταση, πούλησε με ζημίες, βλέπει την αγορά τώρα να δίνει, τα έχει παρατήσει, τα έχει βάλει με τον εαυτό του και νιώθει πολύ άσχημα. Κανένα κέρδος και τα συναισθήματα υποδιάλυση. Και τι λέει, τα παρατάω, απογοητεύτηκα, δεν ξανασχολούμαι. Γι' αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική η κατανόηση ενός οικονομικού κύκλου και πάμε να δούμε σε επόμενα διαγράμματα πού μπορεί να βρισκόμαστε τώρα. Ας πάρουμε αρχικά το διάγραμμα από την αρχή της ιστορίας του Bitcoin για να δούμε πώς λειτουργεί ο οικονομικός κύκλος, πώς λειτουργήσε το Bitcoin από το 2013. Δεν θα το πάρουμε από το 9 που βγήκε, θα ξεκινήσουμε από το 13 που έκανε κάποια highs, να δούμε πώς λειτουργεί, πώς λειτουργήσε, πώς δούλεψε και πού είμαστε σήμερα. Το Bitcoin πίσω στο 2013, στον Απρίλιο του 2013, έφτασε στα 250 σχεδόν και τον Απρίλιο πάλι του 2013 ακούμπησε τα $46. Αμέσως μετά, τον Νοέμβριο του 2013 ακούμπησε $1.200 και τον Ιανουάριο του 2015 ακούμπησε $160. Μετά, το 2017, το Δεκέμβριο του 2017 ακούμπησε σχεδόν $20.000 και τον Δεκέμβριο του 2018 ακούμπησε $3.000. Μετά είχαμε το event του COVID
το 2020 και μέχρι το 2022 είχαμε bull market. Από το 2022 έως και το 2023 είχαμε bear market. Αντιλαμβάνεστε αν κάποιος είχε αγοράσει σε αυτές εδώ τις τιμές, τι ζημίες μπορεί να βίωσε. Οπότε, σύμφωνα με την προηγούμενη εικόνα και σύμφωνα με το προηγούμενο παράδειγμα, εδώ είχαμε accumulation phase, mark up, distribution, mark down, accumulation, mark up. Πριν συνεχίσω θέλω να κάνω λίγο πίσω και να αναφερθώ στο γεγονός ότι μετά το COVID το bitcoin συνέχισε ανωδικά, έδωσε ένα καλό ποσοστό μέχρι εδώ, αλλά σε αυτή την κίνηση από εδώ έως και εδώ, τότε μέσα σε αυτό το διάστημα ήταν που τα altcoins σκάγανε σαν πυροτεχνήματα. Από εδώ έως και εδώ τα altcoins ήταν σταδιακά σε sideways κίνηση, δεν δίνανε μεγάλα ποσοστά, ήταν αδιάφορα και όλη η κίνηση και το χρήμα ήταν στραμμένη στο bitcoin. Το δίνω αυτό σαν παράδειγμα γιατί τώρα ενδεχόμενα είμαστε σε markup phase. Σε αυτή την κίνηση του bitcoin εδώ μερικά altcoins δεν έχουν δώσει τρελά ποσοστά, κάποια δεν έχουν κινηθεί για τα καλά ακόμη. Ναι, υπάρχουν παραδείγματα όπως το Pepe που μπορεί να έχουν δώσει τρελά ποσοστά, όμως ορισμένα δεν έχουν κουνηθεί και ενδεχόμενα εφόσον είμαστε σε markup phase, όταν δούμε distribution κάπου εκεί ενδιάμεσα θα κινηθούν απότομα και γρήγορα τα altcoins. Παραδειγματικά ας μιλήσουμε για το XRP, όπου σε όλη αυτή την κίνηση του bitcoin, όταν το bitcoin ας πούμε έφτασε στα $70.000 έκανε αυτήν εδώ την κίνηση. Μόλις το bitcoin άρχισε να παίζει sideways και να πηγαίνει πλαγίως, το XRP μέσα σε λίγες ημέρες έδωσε 500% ποσοστό, όπου το είδαμε και μέσα στο VIP Trading Group. Άρα αυτό το παράδειγμα μας δείχνει ότι εφόσον το χρήμα μεταφέρθηκε στο bitcoin και άρχισε η τιμή του να γίνεται αδιάφορη, τώρα παρατηρούμε το χρήμα να μεταφέρεται στα altcoins και τους traders να αναζητούν για μεγαλύτερες και υψηλότερες αποδόσεις. Αυτό επίσης μας το δείχνει και ο Bitcoin Dominance, είναι ο δείκτης της συνολικής κεφαλαιοποίησης του Bitcoin, όπου όπως και είδαμε και μέσα στο VIP Trading κανάλι, σχημάτισε ένα Rising Wedge. Rising Wedge σημαίνει 68% πιθανότητες για κάτω. Είδαμε εδώ, αν μπούμε στο One Day θα παρατηρήσουμε ότι η τιμή πηγαίνει ανωδικά και ο RSI πήγαινε καθοδικά όπως και ο MACD. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε bearish divergence. Το καταγράψαμε κάτω σαν στοιχείο, είπαμε εκεί πενάει σε αυτό και έκτοτε το Bitcoin Dominance δούλεψε άψογα, έφυγε καθοδικά και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, μέσα σε αυτές τις ημέρες είχαμε τρομερά ποσοστά σε altcoins, του XRP, του Link, του ADA, του HBAR και πάρα πολλά άλλα. Ας το κάνουμε και λίγο πιο συγκεκριμένο και πιο σύντομα. Βλέπετε εδώ το bitcoin πηγαίνει sideways. Ιδανικά όταν το bitcoin πηγαίνει sideways, το bitcoin dominance πέφτει και ο total του ανεβαίνει, όπου total του είναι ο συνολικός δείκτης των κορυφαίων 125 altcoins σύμφωνα με το market cap. Όταν βλέπουμε αυτές τις τρεις ενδείξεις λοιπόν, αντιλαμβανόμαστε ότι το χρήμα μεταφέρεται από bitcoin σε altcoins και αρχίζει η alt season. Τότε λοιπόν είναι που μπαίνουμε και ανοίγουμε διαγράμματα με pair του BTC όπως το ETH Bitcoin για να καταλαβαίνουμε και να βλέπουμε ότι μερικά altcoins κινούνται και δίνουν καλύτερα ποσοστά από ότι το Bitcoin. Ότι δηλαδή μερικά altcoins ξεπερνάν σε απόδοση κινήσεων το Bitcoin. Εδώ ο δείκτης μας το λέει άψογα του Ethereum Bitcoin βρήκε ίσα ίσα έγλειψε σε σημείο support που καταγράψαμε στο Trading Philosophy στο strongest level of support του 0,786 Fibonacci level, κινείται ανωδικά και για να δούμε, ίσως άμα σχηματίσει ένα double bottom ξανά εδώ μια μικρή διόρθωση για τα altcoins για να δούμε ανώτερες τιμές. Πάρα πολύ σημαντικό level και δείκτης ο total του, να τον κοιτάτε για να παίρνετε κάποιες αποφάσεις σε altcoins εάν κάνετε trade altcoins. Υπάρχουν traders οι οποίοι κάνουν μόνο bitcoin και ethereum. Εγώ προσωπικά κάνω altcoins, οπότε έχω για οδηγό μου αυτή την εικόνα, αυτό το setup, αυτό το διάγραμμα και σύμφωνα με αυτό βαδίζω. Οπότε λοιπόν φανταστείτε μια στρατηγική η οποία έχετε σε bull runs τα χρήματά σας αρχικά σε large caps, αναγνωρίζετε την τάση και τους οικονομικούς κύκλους, μεταφέρετε μετά τα χρήματά σας σε mid caps αφού δώσουν ποσοστά και κέρδη τα large caps, λαμβάνετε κέρδη και από mid caps και τα βγάζετε, πουλάτε και τα βάζετε σε small caps. Με αυτόν τον τρόπο έχετε μεγιστοποιήσει το κεφάλαιό σας, κλείνει ο κύκλος, πατάτε το κουμπί sell και είστε απόλυτα ευχαριστημένοι, έχετε ένα μεγάλο κεφάλαιο στην άκρη, περιμένετε το επόμενο bull run και πάει λέγοντας.
Όλο αυτό εννοείται είναι πανδύσκολο να συμβεί, θέλει τρελή εξάσκηση, θέλει χρόνια εμπειρίας για να το καταφέρετε. Δεν είναι πατάω κάποια κλικς και έγινε. Μπείτε στη διαδικασία να μάθετε, να εκπαιδευτείτε, να κατανοήσετε και εννοείται στη θεωρία καλά τα λέμε, στην πράξη διαφέρουν. Μόνο και μόνο όταν μπείτε στη δράση, τότε θα μάθετε και θα αποθηκεύονται στο μυαλό. Τέλος, ένα breakout από αυτό εδώ το μεγάλο rounding bottom είναι μια ένδειξη για την έναρξη της alt season. Η κατανόηση αυτών των δικτών και του κύκλου έχει τεράστια ωφέλη. Πρώτον, γνωρίζετε πότε να μπείτε ή να βγείτε από την αγορά. Δεύτερον, λαμβάνετε πιο ασφαλείς αποφάσεις βασισμένες σε δεδομένα. Τρίτον, εντοπίζετε τις καλύτερες ευκαιρίες στην αγορά altcoins. Για να νικήσετε λοιπόν σε αυτή την αγορά, παρατηρήστε πώς κινείται ο δείκτης κυριαρχίας του Bitcoin. Μελετήστε την κεφαλαιοποίηση των altcoins. Εντοπίστε πού βρισκόμαστε στον κύκλο. Προσαρμόστε τις κινήσεις σας ανάλογα με τη φάση που βρισκόμαστε τώρα. Σε αυτό το σημείο είδαμε πώς το Bitcoin και τα altcoins κινούνται μαζί αλλά με διαφορετικό ρυθμό ανάλογα με τη φάση του κύκλου. Είτε είστε αρχάριοι είτε έμπειροι traders, η κατανόηση αυτών των σταδίων μπορεί να κάνει τη διαφορά. Θυμηθείτε, η alt season δεν είναι μια τυχαία περίοδος, αλλά ένα καλά δομημένο μέρος του κύκλου. Μείνετε ενημερωμένοι, εκπαιδευμένοι και έτοιμοι να δράξετε τις ευκαιρίες. Με αυτό το βίντεο θέλουμε να σας δώσουμε τα εργαλεία για να κάνετε πιο συνειδητές επιλογές στην αγορά των crypto. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι για περισσότερα insights ή μοιραστείτε το με κάποιον φίλο σας που μπορεί να τον ενδιαφέρει. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.